ότι αυτό αφορά και τη μνήμη των δύο πρωτεργατών των ανασκαφών των τελευταίων βέβαια χρόνων της αρχαίας θύρας του κυρίου Σαφυρόπουλου και του κυρίου Σιγάλα. Η αρχαία θύρα είναι ο δεύτερος εξίσου σημαντικός αρχαιολογικός χώρος του νησιού μας, εξίσου σημαντικός όσο και του ακροτηρίου, κατά τη δική μου άποψη. Και βέβαια ο αρχαιολογικός αυτός χώρος έμεινε όλα αυτά τα χρόνια στη σκιά του αρχαιολογικού χώρου του ακροτηρίου. Όμως τα τελευταία χρόνια βγαίνει στο προσκήνιο και αυτό έγινε με το έργο της ανάδειξης του αρχαιολογικού χώρου, το οποίο ήταν στο τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης με προϋπολογισμό σχεδόν 2 εκατομμυρίων ευρώ, όπου η αρχαία θύρα πραγματικά είναι τελείως διαφορετική από ό,τι ξέραμε ως τώρα, με τις βελτιώσεις πρόσβασης που έγιναν εκεί, με νέα είσοδο, με νέα πλακόστρωτα για την πρόσβαση στον αρχαιολογικό χώρο και με εκδοτήριο εισιτηρίων, έτσι, που από πρώτη φορά πέρυσι μπήκε, και τώρα πλέον η αρχαία θύρα αποδίδει και οικονομικά. Η επισκεψιμότητα του αρχαιολογικού χώρου ανεβαίνει κατακόρυφα. Αυτό βέβαια συντελεί και η προσβασιμότητα που βελτιώνεται και αυτή με το έργο τώρα που γίνεται στον δρόμο από τη Μαριακή Αυτοδιοίκηση. Κατά συνέπεια, ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει για τον αρχαιολογικό χώρο είναι απαραίτητο κατά την άποψή μου, και αυτό το συγκεκριμένο, η συγκεκριμένη χρηματοδότηση που αφορά την ανάδειξη των ευρημάτων της τελευταίας 38 ετίας, πρέπει και αυτή η χρηματοδότηση να εξευρεθεί πάση θυσία, κατά κύριο λόγο βέβαια από το Υπουργείο, αλλά σε τελευταία ανάλυση και από τη Νομαριακή Αυτοδιοίκηση Κυκλάδο, ούτως ώστε και αυτός ο αρχαιολογικός χώρος να αποτελέσει ένα σημαντικό όπλο στην προβολή, στην τουριστική και πολιτισμική προβολή του νησιού.